πιστοί, μεταξύ των οποίων και ο κύριος Στάθης Γεροστάθης, από την Καστανιώτισσα της Βόρειας Εύβοιας, τον είδα να βγαίνει από τον τάφο του, να μπαίνει από την πλαϊνή πόρτα στο ναό, να λαμβάνει μέρος στη μεγάλη είσοδο με τους πατέρες του μοναστηριού και τους είπε: «Εγώ έτσι κάνω. Βγαίνω από τον τάφο μου και παίρνω μέρος στη θεία λειτουργία. Μετά πηγαίνω, βλέπω το φίλο μου το θείο Ιωάννη το Ρώσο και ξαναέρχομαι στον τάφο μου». Ο πατήρ Ιάκωβος συνομιλούσε με τον Άγιο Δαβίδ σαν να επρόκειτο περί ενός ζωντανού ανθρώπου. Πήγαινε στην εικόνα του και κουβέντιαζε. Κουβέντιαζε σαν να ήταν ο πατέρας του, ο αδελφός του, ο φίλος του. Πολλές φορές με φυσικό τρόπο μας έλεγε: «Χωρίς να έχω φαντασίες, παιδιά μου, στο μυαλό μου, χωρίς να βλέπω όνειρα, συλλειτουργούσα με Αγίους». Ανέφερε χαρακτηριστικά τον Όσιο Δαβίδ, τον Άγιο Διονύσιο τον Ενολύμπο, τον Άγιο Εφραίμ της Νέας Μάκρης και άλλους Αγίους που τους φιλοξενούσε εδώ στο μοναστήρι και συλλειτουργούσαν. Έλεγε επίσης: «Ειδικά την ώρα του χερουβικού, να ξέρατε τι γίνεται μέσα στο ιερό βήμα». Κάποια φορά δεν μπορούσε να κάνει τη μεγάλη είσοδο από το πλήθος των αγγέλων. Ο ψάλτης έλεγε συνέχεια: «Ως τον βασιλέα των όλων, υποδεξόμενοι, ως τον βασιλέα των όλων, υποδεξόμενοι». Οπότε λέει αναγκάστηκε και είπε σε έναν άγγελο: «Άγιε Άγγελε, σας παρακαλώ, κάτε λίγο τόπο για να περάσω να κάνω τη μεγάλη είσοδο». Τη μεγάλη είσοδο, στην οποία αρκετές φορές, όπως μας είπαν πιστοί, τον έβλεπαν να υπερίπταται, να βρίσκεται σε κάποιο ύψος πάνω από το έδαφος. Αλλά και μετά την κοίμησή του, πιστοί, μεταξύ των οποίων και ο κύριος Στάθης Γεροστάθης, από την Καστανιώτισσα της Βόρειας Εύβοιας, τον είδα να βγαίνει από τον τάφο του, να μπαίνει από την πλαϊνή πόρτα στο ναό, να λαμβάνει μέρος στη μεγάλη είσοδο με τους πατέρες του μοναστηριού και τους είπε: «Εγώ έτσι κάνω. Βγαίνω από τον τάφο μου και παίρνω μέρος στη θεία λειτουργία. Μετά πηγαίνω, βλέπω το φίλο μου το θείο Ιωάννη το Ρώσο και ξαναέρχομαι στον τάφο μου». Και ένα παιδάκι, γιος του ιερέως, πατέρα Αθανασίου, που υπηρετεί στη Λεμεσό, τον είδε να βγαίνει ολοζώντανος από τον τάφο του και το ρώτησε: «Πώς είστε τώρα εσείς, γέροντα?» «Είμαστε όπως οι άγγελοι», του είπε. «Η παρουσία του είναι πολύ ζωντανή στην Αγία Μονή. Με ευλάβεια και δέος περνάμε μπροστά από τον τάφο του. Είναι πλήθος οι πιστοί που μας λένε ότι τον ζουν στην καρδιά τους. Αισθάνονται ευωδία στον τάφο του. Μας καταθέτουν μαρτυρίες για θεραπείες, ιάσεις και επιλύσεις των προβλημάτων τους. Είναι σχεδόν καθημερινό το φαινόμενο αυτό. Πολλά θαύμαστα. Από το Μέγα Γεροντικό. Μην ακούσεις ποτέ τι λέει ο κόσμος. Μπαίνουν πειρασμοί. Άνθρωποι είμεθα. Ο διάβολος έχει πολλά ποδάρια. Πανουργίες, παγίδες. Όλα να αντιμετωπίζονται μέσα στο γάμο με αγάπη, πράωτητα και υπομονή. Πίστη στο Θεό και προσευχή και όλα θα πηγαίνουν κατά Θεόν. Μεταξύ των συζύγων να υπάρχει κλίμα απόλυτης εμπιστοσύνης και ειλικρίνειας. Άγιος Ιάκωβος Τσαλίκης. Την εποχή που διάβαζα και δεν είχα ακόμη καταλήψει το διανοητισμό μου στα πνευματικά θέματα, μια μέρα μου είπε ο Άγιος Γέροντας Ιάκωβος Τσαλίκης: «Όταν διαβάζεις κάτι στις γραφές, ποτέ δεν θα προσπαθείς να καταλάβεις τι εννοούν. Δεν συλλαμβάνονται όλα. Θα κατανοήσεις ό,τι μπορείς και θα προχωράς μέχρι να σου δώσει ο Θεός να δεις και να καταλάβεις κάτι παραπάνω». Και στη συνέχεια μου περιέγραψε μία από τις επισκέψεις του στον Παράδεισο. Να, δεν καταλάβαινε αυτό που λέει στους μακαρισμούς. Μακάρι οι πράεις ότι αυτοί κληρονομήσουν τη γη. Και το άφηνα στο Θεό. Και μία μέρα βρίσκομαι σε ένα υπέροχο λιβάδι με πολύχρωμα ευωδιαστά λουλούδια. Ήμουν μαζί με τον Άγιο Σεραφείμ του Σάροφ και μου λέει: «Πάμε, Πάτερ Ιάκωβε». Και του απαντώ: «Πού να πάμε, Πάτερ Σεραφείμ?» «Θα πατήσουμε, θα χαλάσουμε τα λουλούδια». Και μου λέει: «Πάτερ Ιάκωβε, αυτά τα λουλούδια είναι άφθορα, δεν χαλάνε. Πάτα άφοβα. Εδώ είναι η γη των πρααίων και εγώ σήμερα θα σε ξεναγήσω». Θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού.